βίντεο με τον φίλο μου τον Ηλία. Γεια σας παιδιά. Θα κάνουμε μερικά daily challenge. Ωραία, με λοιπόν, μάτς. θα παίξω πρώτα εγώ με μάτς, ναι. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Να είμαστε αυτό το 88-97. Εγώ το έκανα το πρωί, αλλά δεν το πήρα. Έφτασα στο 37, αλλά δεν το πήρα. Ωραία, ακούσου, το κάνουμε ένα. Θες να παίξεις τους δύο εσύ? Έχω σκεφτεί. Έχω σκεφτεί. Εσύ θα παίξεις τον πρώτο. Πρώτο ημίχρονο. Δεύτερο και. Ημίχρονο θα παίξουμε ο Ναι, καθένας. οκ, Σε πάμε. κάθε αγώνα. Ρε φίλε, τι κάμερα έχεις? τη Manchester Χριστός και η United. Παναγία. Χριστός και η Παναγία. Τι με βολεύει, Ηλία. Έτσι βάζω εγώ γκολ. Οκ, εγώ θα παίρνω τη μία. Εντάξει, την συνήθισα μετά από μερικά μάτια, αλλά στην αρχή η ομάδα πήγαινε χάλια. Μ' άρεσε πολύ η οπτική. Εμπαπέ έχει την μπάλα. Παίρνουμε να κάνω τον πάρω σου. Εμπαπέ. Δεν τον συμφέρει το power shot. Το power shot! Μεγάλη επέμβαση. Λοιπόν, παίρνουμε. Βάζει για τον Εμπαπέ. Εμπαπέ. Θα κάνει το σουτ, την μπάλα ψηλά. Καλά. Τι παραλίγο, τι είναι αυτά? Αυτό είναι στο 60, είναι στο 60 αυτό. Ο Νάνα θα παίξει την πάσα. Είναι στο 60. Πολύ κακή η πάσα του Νάνα. Εμπαπέ το εκμεταλλεύεται. Δεν τον συμφέρει Το το power shot. Ο Νάνα. Φίλε, θα έμπαινε. Αλλά, Ηλία, μην κάνεις power shot. Να πας πιο κοντά για να κάνεις power shot τουλάχιστον. Ωραία, φίλε. Το κάνω ένα power shot. Το Νάνα. Τι κάνει ο Νάνα σήμερα, ρε φίλε? Θα παίξω εγώ όλο το match. Έλα, ναι. Επειδή Μονότερ να τον κάνουμε τον Νάνα. να κάνω μια σέντρα με τον Εμπαπέ. Τι offside! Θα παίξω αυτό το match και μετά εσύ το άλλο το ημίχρονο. Είναι offside. Δυστυχώς. Ωραία, φίλε. Offside. Αλλά εντάξει. Ωραία, λοιπόν. Ο Φαντάικ τώρα. Ρομπέρτο Κάρλος. Εμπαπέ. Εμπαπέ θα ανεβεί. Τρέχει ο Εμπαπέ. Πόσα πέσει έχει άραγε αυτός ο άνθρωπος? Θα κάνει το power shot. Τι! Θα μπλοκαρθεί. Oh shit! Τι Τώρα- γίνεται, ρε φίλε? Τώρα ευκαιρία για τη Manchester United. Ευτυχώς ο Φαντάικ σωτήρια επέμβαση. Οπ! Θα περάσει ο Ρομπέρτο Κάρλος. Η ευκαιρία. Πάσα offside. Τι! Δεν ήταν offside. Το πιάνει ο Νάνα. Τι έχει κάνει αυτός ο άνθρωπος σήμερα, δεν ξέρω ούτε εγώ. Έτσι! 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 Μπάλα στα δίχτυα. Την κολάρα έβαλε, ρε φίλε! Φοβερό power shot από τον Hero. Ο Νάνα Hero! ούτε που έπεσε. Όχι, ρε, έπεσε το τόσο. Πες να τον μπέρδεψε και να μην έπεσε. Έπεσε, εντάξει. Βολάνα. Την κολάρα ήταν αυτή, ρε φίλε. Εμπαπέ. Μορφάει, είμαι έτοιμος για δεύτερο γκολ. Ο Εμπαπέ. Ο Εμπαπέ. 2-0. Εν τω μεταξύ, παιδιά, ο Εμπαπέ κάνει 100 εκατομμύρια. Είναι πολύ ακριβό γιατί τον έχουμε ανεβάσει. Το έχει βάσει 3 rating. Και κανονικά, πόσο έκανε ο Εμπαπέ κανονικά? Τον πήρε από τη Market. Όχι, τον είχα πάρει από ένα Winter Wildcats πακέτο. Πω, από Εμπαπέ, ρε φίλε. Καλά, ο Εμπαπέ είναι πιο ακριβώς, ρε φίλε. Καλά, ειδικά στο FC24 το κανονικό, FIFA που είναι στο Xbox και στο PlayStation, είναι ο πιο ακριβώς παίκτης. Έλα ρε Μόντριτς. Μοστάει την μπάλα. Μόντριτς ρε, τι είναι αυτά? Μόντριτς, μπερδεύτηκα με έναν άλλο παίκτη. Πιου. Το σκόρερ του πρώτου γκολ. Θα παίξει. Τώρα έχει την μπάλα. Μπορεί να κάνει ένα power shot. Α, όχι, δεν έκανε κάνει. πάρω σου για... Θα το λύσει. Τέλος. 2-0. 2-0. Ο Κωστής τώρα σειρά του Κωστή να παίξει. Τώρα τέλειωσε το μάτς γιατί ήταν στο 60 νομίζω. Όχι στο 45. Οπότε το 40 και Κωστή όλα. Και νίξαμε. Continue. Δεν μας τους δίνει. Θα μας τους δώσει στο τέλος. Ναι, το ξέρω. Για παίξε. Στο τέλος θα δίνει εσύ Ηλία που έκανες το challenge. Στο τέλος θα δίνει.
πάτησε αυτή η άλλη. Άσχετη. Πόπο. Πηγαίνει. Καλά, 0-2 στο 20, χωρίς να έχω παίξει καθόλου. 0-2, ναι. Κωστή, λοιπόν, συγκεντρώσου. Συγκεντρώσου. Αν το βάλουμε την πρώτη Αν φάση. το βάλεις με την πρώτη, ο Σαλάχ θα είναι παίκτης στη χρονιά σου. Όχι. Γκολ. Έλα, τι κεφαλιά ήταν αυτό τώρα. Σπόντα. Σκατά, με φράουλα. Και ρίγαμε. Ωραίο φαγητό ήταν. Ο Ηλίας λέει μερικές Μετά τα βλέξεις. σκατά, ρε φίλε, με σοκολάτα, έτσι. Ανάμειξη, εγώ. Ηλία σταμάτα, οι άλλοι πήγαν με επίθεση στην περιοχή. Έτσι, Η εσύ σέντρα. αηδιάζεις, Ο Ρομπέρτο. Εσύ αηδιάζεις και Έλα, να- Ηλία, να τελείωνε. βάλεις γκολ και να... Τελείωνε. Και να με εκδούσεις, ξέρω εγώ τώρα. Το φαγείς. Ο Όμπλακ! Μεγάλη επέμβαση του Όμπλακ. Έλα, Ευτυχώς. διώξου. Αλεξάνδερ Άρνολ ξέρει τι κάνει. Έλα, Το έχουμε δουλέψει. Μπράβο, ρε. Τι πέσει έχει αυτός, ρε. Μπράβο, θα το στάρει. Εντάξει, πέναλτι, άντε, άντε. Ή φάουλ, ή φάουλ. Φάουλ. Βαντάρι, Βαντάρι. Βαντάι. Βόλεϊ. Γκολ! Πάμε λίγο. Δεν βάζει την εκτέλεση φάουλ, θα το βάλει. Είναι πολύ τέλειο να βάζεις από το πρώτο ημίχρονο ένα γκολ, ενώ σε νικάει 2-0. Αυτό είναι φοβερό πάνω. Και η μπάλα περνάει. Πολύ κακά έπεισε ο Κόμπελ. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε. Ο Ηλίας έγινε τράπερ. Εντάξει, τέλος πάντων. Πρέπει να το φορτίσω. Σε επίθεση, τέλος. Σόκρατες. Βόλεϊ. Το έχουμε δουλέψει. Το έχουμε δουλέψει στην προπόνηση. Αυτό μην του πάρει στα πόδια. Γκολ! Γκολ! Θα χαρίσει! Ο Βόλεϊ! Δεν θέλω να το βλώ. Δεν είναι φοβερή αρχή μου. Είναι τρομερή αρχή. Για να δούμε πού είσαι. 2-2. Ποιο? Στο Στο 42. 42. 2-2 Θα 42. πάμε στο 43. Τώρα φαντάζομαι να τον περάσει. Τώρα αν μου βάλει γκολ νιώθω θα ήταν ψυχολογία χάλια. Αλλά Έλα, και ένα. Λίξτο, ρε, Λίξτο. Λίξτο, ρε, φίλε, όμως. φοβάται την σένα. Μπράβο, διώξε. Θα διώξει πολύ. Έτσι, μπράβο. Λία, έλα. Τι γίνεται, έλα, ρε, Κωστή. Έλα, παίξω λίγο. Λίγο, μέχρι το 60, Ναι, μέχρι το 60, 15 λεπτά όπως έπαιξε και εσύ. Και μετά θα είμαστε ίσοι στο χρόνο, εντάξει. Ναι. Όχι, κάνε ένα dribbling, ρε, φίλε. Όχι, δεν πρέπει να το φάμε τώρα. Στο 50 εσύ. Όχι. Πολύ κακό εκεί αυτή τη στιγμή. Όχι. Μπράβο ρε Αλεξάνδερ Άρνολ. Σοκράτες. Τρέντ. Ο Χούμελς είναι Όχι, χέρι. μην το κάνεις. Όχι, μην το κάνεις. Λάγιο. ρε φίλε, είπαμε. Πόσο Λάγιο, είναι? πήγαινε. Εντάξει, όχι. Ναι. Φουλ. Ανάποδο ψαλίδι! Τι έκανε, ρε. Κοίτα, Πέρα, κάτσε σειρά να μου. δούμε, κάτσε να δούμε. Πόσο είναι στο 55? Πέντε. Κάτσε να δούμε, γιατί αυτό... Πρέπει να το δούμε αυτό. Ναι, πρέπει να δούμε αυτό. όντως. Ο Σαλάχ. Σαλάχ έκανε. Ανάποδο ψαλίδι έβαλα. Δεν ήταν υποβολή, ήταν ανάποδο ψαλίδι. Χατρίκο βόλεϊ. Όχι, αυτό ήταν. Να πάμε στο 60, Ηλία. Δεν θα με έβλεπε Καλά, να το άλλο βάλεις ένα τώρα. γκολ. Ωραία, φέρτε μου. Κωστή. Η φάση κάτσε να την σώσει. Το παίρνω ήδη. Λοιπόν. Ρε φίλε, πες μου να το φάω με την πρώτη. Γιατί είναι στην επίθεση τώρα αυτό. Έλα, εκφωνούμε. Ευτυχώς η σέντρα δεν θα γίνει κεφαλιά. Η ευκαιρία εδώ. Ο Μπλακ. Όπα ρε! Τι κάνεις ρε αυτό γκολ. Αυτό γκολ. Ο Βαντάι. Αυτό. Παμ. Κάντε. Δεν θέλω να το βλέπω. Εντάξει ρε. Δεν το έκανα, δεν το έκανα. Άρα φίλε, τι γίνεται τώρα. Απλά βρες μια καλή πάσα. Να, αυτή στον Εμπαπέ τώρα θα το βάλεις. Είμαι σίγουρος. 100%. Είμαι 50%. Βρε, μέντες.
Γκολ. Ναι, ρε Μόντριτς. 50%. Ο Μόντριτς. 4-3. Χαβαλέ. Πολύ κακή πάσα του αντίπαλου. Ναι, και ο Μόντριτς. Πολύ κακό σου του Μόντριτς. Πού να το πιέν τώρα ο άλλος. Όπως θα μου κάνει. Τώρα, έλα. Όχι. Μπράβο. Πασάρα. Έλα, μη βγεις. Σέντα. Είσαι να κάνω τώρα να πάρω σου. Άσε το πάρω σου. Όχι, μην δώσεις πάσα, ότι κάνε βολέρ έτσι να πιάσεις την κεφαλιά να άλλο γκολ. Φίλε, γιατί ρε φίλε. Γιατί. Ηλία, κράτασέ το. Εσύ μπορείς να το κρατήσεις. Έχεις μεγάλα χέρια. Άσε με. Φέρνει πριν. Έλα, το κρατάς στο σκούρο. Έλα ρε Ρομπέρτο Κάρλος. Ρε φίλε, γι' αυτό σου είπα να πάρουμε νέο αμυντικό που το ψάχναμε και έκανε βλακεία. Έκανε βλακεία και μου αγοράστηκε. Εξάλλα. Όχι ρε Σάλα, όχι ρε Σάλα. Όχι, που με τους κανάλα. Ηλία, κράτα το απλά. Αν πάρεις τις μπάλα, πάσες. Σπάσω. Να σε συμφέρει να κάνεις και μια επίθεση. Ρε φίλε, τι θα κάνω τώρα μου φίλε. Φάουλ, άντε. Εντάξει, φάουλ είναι. Φάουλ είναι νομίζω. Παρά τι κάνω. Φάουλ. Ρε φίλε, γιατί ρίχνω έτσι αδύναμο. Σου του Μόντριτς, ο Κόμπελ. Σαλά. Το πάμε Γκολ. το. Ναι! Γκολ, ο Σαλάχ θα τη τελειώνει όλα. Πάμε λίγο. Στο 90. Ο Γίας τελειώνει το μάτς. Με τη νίκη της Λίβερπουλ έχεις βάλει εσύ. Λίβερπουλ. Τώρα το πόσο είναι, 5-3 ρε. Πάντως, αν δεν είχα βάλει το πρώτο γκολ, το πρώτο από τα δύο, Δεν ξέρω, ναι. Και τέλος. εντάξει, και να κάνει να φας και να το βάλει. Τέλεια ρε. Πάμε. Τώρα, εντάξει, λίγες οι πιθανότητες να το έχουμε 92 παίκτη. Αλλά ελπίζουμε να νικήσουμε το τελευταίο και να πάρουμε Team of the Year. Καλό παίκτη. Και παραπάνω από 91. Θα μας άρεσε πάρα πολύ. Είχε βάλει το 94. Πώς το λένε, με παντεύτη στον πάγκο. Ήταν 94 η ομάδα του, τον έβγαλα και τον έβγαλα στις ριβέρσες και πήγαινε να παίρνει. Λοιπόν, Κωστή, τώρα πρέπει να κάνεις πολύ σημαντική δουλειά γιατί Με την Ίντερ παίζουμε, με την με την Ίντερ. Ίντερ 100 over και είναι 0-3 το σκορ και έχεις πλάγιο νομίζω, Είχες πλάγιο. Τώρα η Ίντερ είναι φοβερή. Είδες, στην πλευρά συνέχεια. Είναι πολύ καλό. Ρομπέρτο Κάρλος, η Σάντρα για τον Σαλάχ, πολύ κακή σέντρα. Όχι, είναι πολύ κακή. 0-3 χάνουμε. 0-3, ναι. Ξέρω. Πάρα πολύ δύσκολο νικάμε, παιδιά. Εδώ καλύτερα παίζει και η Ίντερ. Έχουμε άλλη μια ευκαιρία όμως μετά. Το ξέρεις αυτό. Όχι, έχουμε άλλη μια. Αλλά αν τη χάσουμε κι αυτή, αν έχεις 500 coins. Ναι! Αν έχεις 500 coins μετά, να το ξανακάνουμε. Νομίζω εσύ 165. Μειώνουμε, πάμε. Άλλο ένα γκολ. Κουράς! Τώρα η Ίντερ παίζει πάρα φοβερά. Μπράβο. Τι εσύ παίζεις, τρομερά, πολύ τρομερά. Η Ίντερ είναι πιο επικίνδυνη. Όχι. Λέει πολύ εύκολα η Ίντερ. Είναι επικίνδυνη. Εντάξει, το γκολ σου ήταν σημαντικό όμως. Το ξέρω, αυτό ήταν. Σε μπράβο ρε. Σαν γκολ σε τσακ. Βαντάικ, γιατί ρε Βαντάικ. 2 μέτρα άνθρωπος ρε φίλε. Δεν με έξω. Πάρε την μπάλα. 93. Μπράβο Τι ρε του Κωστή. κάνει του Ντιμάρκο. Left back δεν είναι ο Ντιμάρκο, ναι. Τώρα έχεις το χώρο. Τώρα τι κάνει. Τι κάνει ο Σαλάχ ρε φίλε. Πέρασε τον αγόρι μου, άντε επιτέλους. Όχι μην το κάνεις, ρε φίλε. Γιατί το έκανες αυτό. Γκολ! Γιατί ήξερα που το έκανα. Γκολ! Γκολ! Ο Σαλάχ το έσωσε στην τσάρμη. 2. Στη γραμμή σαν τον Ελαραμπή με τη σέντρα ρε φίλε στον Ολυμπιακό. Φοβερό.
Παιδιά, κάτι αυτό δίνεσαι. ήταν πάρα πολύ κρίσιμο. Κοίτα πώς την έζησε. Έδιωξε όλες με κεφαλιά και ο Μόντριτς έξω περιοχής. Όχι, ο άλλος δεν είναι ο Μόντριτς. Λοιπόν, παιδιά, φοβερή η αρχή μας. Πολύ φοβερή, ναι. 2-3 του σκορ. Πού είμαστε και ακόμα σε 32. Τρομερή, τρομερό. Γόρισα. Τώρα είναι να το κρατήσουμε. Όχι, το όχι. φάγαμε. Το φάγατε. Το φάγαμε το κύπελο από την Real Madrid. Μολάκι της. Μπράβο. Όχι, δεν είναι. Όχι, πρέπει να φάουλ. Δεν το έχει ο Ντιμάρκος. Μόνο φάουλ. Διώξε, απλά διώξε. Έτσι. Όχι, δεν γίνεται ρε. Τώρα φίλε, γιατί δεν είσαι στο 45, φίλε. Και χωρίς καθυστερήσεις, ωραία. Τώρα Δεν ξέρω γιατί αγχώνομαι, αλλά... 3-44. Έλα, είστε ακόμα εκεί πέρα, 45. Λίξ το. Έτσι. Άντε. Λοιπόν, Ηλία, δύο γκολ. πρέπει να κάνεις 2 γκολ άκου. Λοιπόν, Το έχεις, Ηλία. Θα πας να αρχίσουμε το Dream Challenge μαζί. Champions. Εντάξει. Ωραία θα ήταν. Πολύ ωραίο το γκολ. Εδώ. Οπ, κόντρα μου. Σάντρα. Κόντρα μου, δεν Όχι, Κόρνερ, Ηλία, μπορείς να προχωρήσεις. Γερά με τσαμπουκά. Ηλία, να πηγαίνεις πιο μπροστά. Το μπροστά. Παπέ. Πόσα. Γιατί κοντράρει συνέχεια. Άκου να δώσεις μια πάσα και να στάρεις, εντάξει. Μια πάσα και να κάνεις. Μην το κάνεις γιατί... Αντρέβα να το πω. Ωραίος. Ηλία να παίξει μια... Ωχ, άμυνα. Άμυνα. Ναι, εντάξει, έλεγα. Αχ, αυτός ο Ρομπέρτος Κάρλος. Φάουλ! Γαμώ τα τέτοια σου EA, μαλακισμένη. Τι κάνεις ρε. Κάτσε τώρα. Ηλία, θα το πάρω για λίγο. Για λίγο. Στο 61. Εντάξει. Έλα ρε φίλε τώρα. Κάνε μια τρίπλα πλέον. Δουλάπη. Πατεώνας. Μπράβο, έλα. Δώσε με. Αντεπίθεση. Το φάγαμε. Έλα ρε γαμώτο, το φάγαμε αυτός ο... Φάουλ ζητήσαμε. Άντε ο μαλάκας ο... Άντε τώρα. Φάουλ ήτανε τώρα. Έντε τώρα. Σταματήστε ρε φίλε. Άρε παιδί μου. Χάλια πάει. Δεν έβαλες γκολ. Στη δεύτερη ευκαιρία. Ωραία φίλε, και πάλι χάσα. Τέλεια. Η δεύτερη ευκαιρία που είπες. Όχι, δεν κάνουμε τίποτα. 86. Και τώρα στο 87. Και τώρα στο... Άντε, ας βάλουμε ένα γκολ για την σημαία. Για το Anfield. Δεν συμφωνείς? Όχι. Γιατί θέλεις πάντα εκεί πέρα. Πάμε, βάλουμε μετά. Ούτε ένα γκολ δεν μπορούμε να βάλουμε ρε φίλε. Λοιπόν, παίζουμε ξανά τώρα. Φέρω στο τέτοιο. Δεν παίρνουμε κανένα πακ. Προσπαθούμε.
Αν νικήσουμε το άλλο μετά, τι θα γίνει? Λοιπόν, τώρα continue. Θα ξανακάνουμε. Ξανά. Άρα παίζω εγώ το πρώτο και μετά το δεύτερο εσύ. Εδώ είναι πάρα πολύ ευτυχισμένος. Δεν ξέρω τι θα γίνει, γιατί κάποια παιδιά μας ενοχλούν εδώ και τους... Εντάξει, σταμάτα. Γιατί! Σκατά. Στο 10 ξεκίνησε. Γιατί? Έλα ρε. Αμυντική μου μέσα. Μπράβο ρε Ρομπέρτο Κάρλος. Τι Ρομπέρτο Κάρλος και βλακίες. Την άφησα την μπάλα. Μπράβο ρε Μπαπέ. Κοιτάξτε τι κάνει τώρα. Εντάξει. Σέντρα. Κάνε σούτ ρε φίλε. Slide. Μα έχει πάθει. Λες αν το αφήσουμε στο αυτόματο να βάλει κανένα γκολ. Όχι αυτόματο. Θα πάει ισοπαλία. Αυτόματο θα πάει 0-3. Στο αυτόματο. Το αυτόματο κάνει τεμνόμενη άμυνα. Στην άμυνα θα παίζουμε χάλια. Μπράβο. Ανεβείτε. Έλα ρε. Άσχετε. Φόρσε. Δεν βλέπω να νικάμε. Αν δεν βάλει ο Ηλίας ένα γκολ στο πρώτο ημίχρονο, Δεν. τελειώσαμε. Όχι, Κωστή, όχι. Όχι, δεν μπορούμε. Εκτός αν εγώ γίνω ο μάγος του FIFA. Ο μάγος αποκλείεται να γίνει. Λες, όχι. Τουλάχιστον έχουμε άλλη μια ευκαιρία μετά. Έλα ρε φίλε! Που σε έχει αφήσει το κολοτέτιο μέσα. Γάμο, ό,τι μπορώ κάνω. Μπράβο ρε! Ηλία ο Τι Μπλακ! γίνεται ρε φίλε? Μπράβο ρε Ηλία ο Μπλακ! Μπράβο! Λοιπόν, θα προσπαθήσω να κάνω κάτι πάσες μακρινές. Άντε, γιατί. Τώρα θα κάνω σουτ. Όχι! Κάτι. 45. Και λήξη. Bye. Λοιπόν, Κωστή. Όχι. Δεν νομίζω. Αν το βάλω στην πρώτη φάση έχουμε πλεονέκτημα. Τουλάχιστον είχαμε ξέρω. Όχι ρε Κωστή. Κάτσε. Τώρα κατάλαβα. Έχεις κάνει και κανένα ντρίμπλ. Εγώ είμαι τρεχάτος. Όχι Κωστή, δεν μας βλέπω. Είμαστε στο 50 και δεν είναι να κάνουμε. Εδώ οι άλλοι παίζουν καλύτερα. Τέλος. Χάσαμε, μετά θα δώσουμε κάτι 500 coins, θα γίνει θα γίνει. Όσο κοσμικά έχουμε άλλη μια ευκαιρία, αλλά έχουμε άλλες δύο ευκαιρίες. Τώρα θα χάσουμε την ευκαιρία να... την δωρεάν ευκαιρία και δεν θα νικήσουμε. Γκολ! Τι! Και πάλι νομίζω... Εντάξει, δεν θα νικήσουμε. Ρε φίλε, λέω εγώ τώρα. Αυτοί δεν έχουν κουραστεί να χτυπάνε πόρτες. Ναι. Ωραία φίλε. Με τον κοίτα. Παιδιά, θυμάσαι στο άλλο βίντεο που Πήρα είπα... κίτρινη γιατί θύμωσα. Ωραία φίλε, Van Dijk. Θυμάστε που σας είπα να κάνετε subscribe στο Θείο Player Link 333. Θυμάστε, σας παρακαλώ πολύ, Σας παρακαλώ πάρα πολύ, αν μπορείτε. Κάντε. Ανοίγουμε.
Ήρθαν κι άλλα παιδάκια. Λοιπόν, ας διακόψουμε λίγο το βίντεο γιατί λοιπόν παιδιά κάπως έτσι ο Βαντάκ γιατί θύμωσα πήρε Ναι, παιδιά, βάλαμε και ένα γκολ. Μας βάλανε γκολ. Οπότε, όχι. Κοιτάξτε, Παιδιά, ελπίζω να γίνει το θαύμα. εν τω μεταξύ, Να βάλουμε 500 coins. ο Βαντάικ πήρε κόκκινη. Τώρα το έχεις αφήσει τα βρώματα. Όχι, δεν Αν τα βάλουμε για την κίτρινη. Ωραία. 3-0 μας βάζει να χάνουμε. Ναι. Τέλος. Λοιπόν, παιδιά, θα κάνουμε άλλη μια ευκαιρία. Και μετά, αν χάσουμε, μπορούμε να κάνουμε άλλη μια. Γιατί το θέλουμε πάρα πολύ αυτό το πάρκ. Αλλά μπορεί να μας δώσει και κάτι βλακεία. Αλλά μπορούμε τώρα. Μπορούμε. Ωραία. Τυχώς είχα βάλει πόσα διαμάντια. Είχα βάλει και το Τώρα Αλλά- θα παίξω εγώ πρώτα. Όχι, καλά, εντάξει. Σε φάση να την κάνουμε 8-3 εκεί. Άκου εντάξει. 8-3. Εντάξει, αυτός θα ήταν χαβαλές πάντα. Σε παρακαλώ, απλά κάνει το θαύμα. Κάνει το θαύμα. Εγώ θα προσπαθήσω. Κάτω, κάτω, κάτω. Τέρμα έτσι ρε φίλε. Να τα πιάνε αυτά ο Μπλακ. Κόμπλ. Εντάξει, εντάξει, μια χαρά. Απλά μη φας γκολ. Απλά μη φας γκολ. Απλά μη το φας. Μη φας κανένα γκολάφι. Σε κατάλαβα τι εννοείς. Βάλουμε ένα γκολ και θα είμαστε σε ένα. Πάρ' την μπάλα. Όχι, offside. Καλά είδες, το πιάσε. Καλά έκανα που, τον έβγαλα. Σκέφτηκα κάτι να κάνουμε. Ναι. Δεν πόσο. Και... Το μπαστούνι. Ωραία φίλε, παιδιά, μας έβαλαν γκολ. Θα πάω στο δεύτερο μήχρονο. Σε βάση ο Ηλιάς να μας σώσει. Εντάξει, αυτό ακούγεται λίγο αστείο, αλλά αν βάλουμε ένα τώρα. Καλά. Γιατί τα πιάνει όλα! Φίλε, και εγώ έχω τα πεντάρι τον αγώμα. Και... καλός είναι, εσύ να έρθεις κάτι... σουτάρεις, αλλά... Η αλήθεια είναι πως... Πού την πας την πάσα! Ωραία φίλε. Βάλε, βγάλε. Πού είναι ο Μπλακ, πού είναι ο Και... Μπλακ. Βγάζουμε τον Όμπλακ. Εντάξει, έπαιζε κάτι. Δεν μας λέει τίποτα αυτό το αυτό. Τίποτα όμως. Λοιπόν. Τέλος, παιδιά. Ήταν ο παπάς στον επίθεση, αλλά όχι. Καλά, όχι επίθεση, αλλά όχι. Nicolo Barella, soy. Nicolo Barella, soy. Nicolo Barella, soy. Oh no. Oh no. Oh no. Τώρα. Ωραία. Πάμε κάτω ρε. Όχι. Πάντα. Πόρε φίλε. Γιατί. Λοιπόν. Εντάξει. Πιστεύω. Χάσαμε. Μόνο.
Και Παπέ, Εμπαπέ. Όχι κι αυτός. Μπορεί κανείς να πάρει το κανάλι. Αυτός έχει ανεβάσει πέρμα rank up. Τι έχει κάνει. Ενώ έχει έναν silver αυτός ρε φίλε. Πολλούς αμετώοι, δεν είναι. Μπαπέ και κάνει τη βλακεία. Και έκανε στο παιδί θα το βάλει σίγουρα. Τι να κάνουμε. Έχει απογοητεύσει η ζωή. Δεν θα πάρουμε τίποτα. Θα πάρουμε φυσικά. 2 πακέτα. Αλλά δεν μας κάνει αυτό. Μέχρι τα 92 είναι, αλλά εντάξει. Και... Μην το κάνεις γιατί... Ρε Σαλάχ τώρα, ρε φίλε, απλά κάνω σέντρα. Δεν γίνεται αυτό. Έκανα μόλις ένα σουτ στο γάμα και τα πίκρουσε. Εντάξει, τώρα θα κάνω ένα το corner και ό,τι γίνει ας γίνει. Γκολ. Μασαλά. Μπράβο ρε μου. Μπράβο. Εντάξει. Μπράβο τώρα. Τώρα εντάξει. Τώρα το είχαμε το βάλει. Τώρα εντάξει. Τώρα. Πόπ. Αν είχε πιάσει την μπάλα. Πόπ. Τι πλάγιο. Άντε τώρα. Ρε φίλε. Κάνει βλακίες ο άλλος. Δεν μας κάνει. Και τέλος. Βάλτο. Τα κουνάκι του Τα βάζει. κουνάκι ρε. Δημιουργηστόν έχει δούμε όμως στα 18. Οπότε αυτός πρέπει να ήταν 80. Όχι 80. Τον έχει ανεβάσει με 3 μαζεράνος. Επειδή κατάλαβα αυτό από το... Α, ναι, Ντούντεκ, νομίζω. Σαλάχ τώρα θα κάνω ένα σουτ το δίνει. Ωραία παιδιά. Τέλος. Λοιπόν, άλλη μια ευκαιρία, νομίζω... Τα έχουμε. Μου άδειασε όλο το κουμπαρά. Sorry. Κάτσε, όχι να αλλάξει την Δεν μπορείς να το κάνω. Τι βλαχοδήμα, να βάλουμε βλαχοδήμα. Μεγάλα καλύτερος επιτυχημένος είναι να δώσει τέρμα ραφά. Και με άλλον τον Α, θα παίξω εγώ τώρα. Κάτσε, έχεις βάλει κανένα στις αλλαγές. Όχι, δεν πειράζει. Τι ρε φίλε, πάτησα σου. Θα το βάλει. Το έβαλε και τέλος. Το κάνει και μέσα. Κάνει και μέσα. Αν το βάλω τώρα, πες ότι... Δριμπλαδόρ. Έλα, τρέξε, μωρί. Πω, άσχετη όλοι ρε φίλε. Άσχετη. Ίντερ αυτή θα ήθελα να είχα τέτοιο. Τουλάχιστον εγώ Σόκρατες στη Μοδεγέρα 97 ρε φίλε. Κάνε. Έχουν παιχταράδες, αλλά δεν παίζουν καλά. Τι λέει ρε, έχουν άσχετες κάρτες αλλά παίζουν καλά, αυτό είναι. Ναι, και εμείς έχουμε παιχταράδες. Εντάξει, ο Μαρτίνες είναι καλός, αλλά εμείς Οι άλλοι λέω τώρα. Παιχταράδες αλλά δεν παίζουν καλά. Μόνο ο Εμπαπέ παίζει καλά. δεν έχουν καλά. Εντάξει, όχι μόνο ο Μπαπέ. Παίζει καλά πολύ, αλλά εκείνοι έχουν φοβερή άμυνα. Έχουν το προβάδισμα 3-0. Η άμυνά μας μας έχει ξοφλήσει. Τι, πέναλτι. Δώσ' το. Πες ότι για μένα είναι. Γαμό. Εντάξει.
και να βάλω 2 γκολ. Σκατά, με φράουλες. Έλα, όχι, ωραία. Ρόναλντο Ραμίρες, κάκα. Εντάξει, ο Μπάπε παίζει καλύτερα, πιστεύω. Όχι, έπρεπε να δώσω πάσα, είμαι ηλίθιος. Να εκτελέσει. Όχι. Άσος. Τι θα κάνω να πάρω να δούμε ο Μπαπέ τι θα κάνει. Όχι, θα κάνω στο κανονικό. Κοντράρι, μπάλα συνέχεια. Εντάξει, πάλι έλα ρε Μπαπέ. Παίξαν πολύ καλά. Όντως. Και στο πρώτο μάτς εδώ. Δεν ξέρω γιατί. Δεν το παίξαν καλά. Εκείνη παίζει καλύτερα από εμάς και σε κανονικό μάτς. Πάντα μας βάζει ένα και μετά το κρατάει. Να παίξω λίγο ακόμα μετά ρε φίλε. Τώρα. Όχι. Τι είναι. Α, τέλος. Και εγώ να αλλάξω κάμερα. Λέει θα το στείλω μέσα και αυτός. Έλα, μέσα στο 60, να παίξω λίγο. Να παίξω λίγο μέχρι το 60. Ρόναλντο Ραμίρες, κάκα. Έλα, σε παρακαλώ. Έλα, please. Θα βάλω γκολ και θα στο αφιερώσω. 55. Άντε. Βάλω γκολ. Φίλε. Λες να περάσω τώρα. Εδώ. Σαλά. Σαλαμαλέκο. Σαλά! Αλεξανδρέ, δεν είναι. Γιατί πάλι μήνυμα ρε φίλε. Νομίζω για το Φίλιππο έχουμε γράψει κι άλλο. Στο προηγούμενο βίντεο μαζί μου. Όχι ρε παιδί μου. Πω, περιμένει την μπάλα μετά. Νομίζω όλα αυτά είναι δικά μας λάθη γιατί εμείς παίζουμε τώρα. Όχι, δίνουμε την πάσα. Οι παίκτες πρέπει να το κάνουν. Δεν πρέπει να τους πούμε. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι κουνιούνται. Αλλά εντάξει. Δώσε εκεί πέρα στο Μόντριξ, ξέρω εγώ. Α, Μπαπέ, ωραίος. Μπράβο, Αλλά έχουν και το 3-0. Τι άλλοι θέλουνε. Πω. Δώσε φάουλ. Δώσε φάουλ, ρε φίλε. Σε φάση τώρα ο διαιτητής. Το βλέπω στο Μάρο. Φάουλ, ρε, δεν είναι επίδομα. Offside. Πω. Τέλος. Εντάξει, θα πάρουμε 2 πακέτα. Ξέρω εγώ τι θα γίνει. Μην το κάνεις. Έλα, έπαιξε μέχρι το 60. Φέρτε. Άντε και φάση. Πάτα. Ρε φίλε, γιατί τα χάνουνε. Μάλλον το κάνουμε. Εσύ είναι λίγο καλύτερο. Δεν έχουμε κάνει ένα κανονικό σουτ. Να πάω να... Ναι, κάνε. Κοίτα, και τα κανονικά σου και να πατήσει μία φορά μόνο το σου. Το βάζουμε, δεν ξέρω γιατί, αλλά από κοντά. Από έξω περιοχής είναι δύσκολο. Να το βάλουμε με ένα απλό σου. Τόσο είναι slide, δεν είσαι να βγει από το κέντρο τώρα να σου κάνει το slide. Ρόναλντο Ραμίρες κάτω. Μάριο Ραμίρες κάτω. Μπράβο, θέλω μπορώ. Λοιπόν, παιδιά, να δούμε πώς είναι τα κανονικά σουτ και πώς. Μετά, παιδιά, θα κάνουμε κάτι άλλο. Γιατί θα κλείσουμε το βίντεο. Γιατί το βίντεο δεν συμφωνείς Κωστή είναι μεγάλο. Ναι. Πρέπει να τραγουδήσω μήπως. Όχι ρε φίλε με τίποτα. Ρε. Δεν έχει μπαταρία το μικρόφωνο. Τέλος. 85 και βάλω ένα γκολ. Έλα, εντάξει. Ένα γκολ πιστεύω. Σαλά. Κάνε τρίπλα. Δεν έχεις κάνει μια φορά τρίπλα στη ζωή σου ρε φίλε. Βασικά σε αυτό το βίντεο δεν έχεις κάνει καν, ενώ είναι 40 λεπτά.
Εντάξει, θα κάνουμε μια τρίπλα. Αφιέρωμα. Τώρα Δεν το κλείσει ακόμα. Φέρε μου λίγο. δεν έχουμε διαμάντια. Θα δούμε και τα πακέτα. Θα δούμε τα πακέτα και θα κάνουμε κάτι άλλο, δεν ξέρω. Θα δούμε. Τώρα τα βίντεο είναι στα σπάρα. Ωραία, λοιπόν, εντάξει. Challenge fail. Icon είναι, Icon. Κορέα, what the fuck. Oh, left mid. Hero. Πάρα G-Soon. Όχι, δεν είναι Αυτό είναι το βίντεο. Όχι, περίμενε. Όχι, στα mystery fingers. Περίμενε, όχι. Περίμενε. Εδώ, κάνουμε αυτά. Θέλω να αλήθεια. Έλα. Όχι, τι κάνω! Εντάξει, δεν πειράζει. Α, σε 3 δευτερόλεπτα. Ωραία, εντάξει. Ωραία, Έλα, φέρε. περίμενε. Με κάτι... Είναι πολλά αυτά, ρε φίλε, είναι πάρα πολλά. Για κάποιο λόγο. Μια μέρα μπορείς να βγάλεις και 10 τέτοια. Λοιπόν, περίμενε λίγο. Να πάρουμε αυτό που... Εδώ πέρα, λίγπα. Όχι, Κατάς. Τελετών. Έχει ένα καλό πακέτο. Μάλλον. Εντάξει. Icon! Αμερική, όχι. Είναι, ναι. Τι πάθει με αυτή τη στιγμή. Ξέρω, λέει σε φάση Icon. Τα 5 πού τα βρήκες, ρε? Τα 5 πού τα βρήκες? Τα 5... Μετά είχε... Όχι, δεν τα έχω γράψει, θα πάρει πολύ φαλφάς. Μου πήγαινε πολύ καλά. Αλήθεια. Και πρέπει να πάμε στο τώρα να κάνουμε αυτό το φθηνό πακέτο που κάνει τέτοιο 800 τζεμάτα. Και το free... Περίμενε. Του λέω περίμενε. Εντάξει, έχω εντάξει. Έχεις κανένα... Παιδιά, κλείνουμε αυτό το πακέτο και θα μας ανοίξει ο φίλος. Ωραία. Θα τα πατήσουμε μαζί 3, 2. Έλα. Θα τα πατήσουμε μαζί... Καλά, εντάξει, το βέταμε. Λοιπόν, άνοιξε το... Walkout, εντάξει. Περίμενε, μην το κλείσουμε. Έχεις κανένα παίκτη 47, γιατί εγώ έχω 47. Πρέπει να μάθουμε κανένα παίκτη. 25 το Σαλάχ. Τον εξτεματίσει. Κάτσε, εδώ πέρα μήπως τον παπέ. Παίρνουμε λίγο. Όχι. 17 ο Ρομπέρτο Κάρλος μπορούμε. Και τον Αλεξάνδρο. Δεν θέλω. Γιατί λέω. Δεν θέλω. Θέλω να κρατήσω τον μπρόντζο. Ναι, γιατί δεν είναι κρατήσεις μπροστά. Άγιος πουλήσεις. Όχι. Ωραία, στο παρακαλώ. Θα είναι 100 πάσιμο. Αυτό, εντάξει. Έλα, τώρα. Τέλος. Και 100 πάση. Λοιπόν, Και παιδιά. δεύτερο, περίμενε. Αλεξάνδρ Ανρόντιντιντι. 59. Ωραία, περίμενε. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αυτό είναι το βίντεο. Κάντε like. Κάντε like και subscribe στο κανάλι Φωτεινή Βαγγέλη. Και τα λέμε.